Τι σας έχω, τι σκέφτηκα. Κοιτάξτε να δείτε ένα πορτοφολάκι. Είναι αυτό που κάναμε. Το έχω δείξει πιο πάνω για να βάλουμε αυτό για το κινητό που είπαμε. Λοιπόν, αυτό το πορτοφολάκι γίνεται 3 θήκες. Εδώ ένα φερμουάρ. Βάζουμε φερμουάρ 1, 2 εδώ. Φερμουάρ, έχουμε ένα πορτοφολάκι με 2 θήκες. Βάζετε εδώ ένα κουμπάκι για να βάζετε μέσα τα χαρτιά σας ή μπορείτε ακόμα να βάλετε και φερμουάρ και εδώ και γίνονται 3 θήκες. Αυτό είναι που φτιάξαμε για το κινητό. Άμα το διπλώσετε γίνονται 3 θήκες. Βάζετε 2 θήκες σε φερμουάρ, μία εδώ, μία εδώ, 2 και ένα κουμπάκι εδώ clips για να βάζετε τα χαρτιά. Πώς σας φαίνεται η ιδέα? Για πέστε μου.